Κυρία Δάκα, καλημέρα από το Αριθμό Ραδιόφωνο. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Διπλός ο ρόλος της μάνας και της γυναίκας, έτσι. Δηλαδή, δεν είναι μόνο η διακατάσταση των γυναικών, αλλά και το πώς οι μάνες, μαζί με τους πατεράδες βέβαια, πρέπει να υπάρχει ισοτιμία στο σπίτι, πρέπει να προστατεύουν λίγο και τα παιδιά τους απέναντι σε αυτά τα φαινόμενα που δυστυχώς μας απασχολούν πολύ έντονα. Κοιτάξτε, οπωσδήποτε είναι ένα πάρα πολύ σύνθετο ζήτημα, πολύ παραγωγικό. Εμείς, αν θέλετε, και με αφορμή την χθεσινή ημέρα για την εξάλληψη της βίας κατά των γυναικών, εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας σε κάθε γυναίκα που έρχεται αντιμέτωπη με τη βία στο χώρο δουλειάς, στο σχολείο, στη σχολή, στη γειτονιά, σε κάθε πλευρά της κοινωνικής της ζωής και στην οικογένεια. Ιδιαίτερα προφανώς εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας στις γυναίκες της Παλαιστίνης, τα παιδιά τους που έρχονται αντιμέτωπες με τη βία της Ισραηλινής κατοχής και επιθετικότητας, μάλιστα και με την εμπλοκή της χώρας μας. Αλλά αν θέλετε, αυτή η αλληλεγγύη του ΚΚΕ δεν είναι και τυπική, δεν αφορά μόνο μία μέρα. Με την έννοια ότι εμείς διεκδικούμε σταθερά όλα τα αναγκαία μέτρα προστασίας γυναικών αλλά και παιδιών, όπως είπατε και εσείς, εφήβων, από την πολύμορφη βία. Μάλιστα, καταθέσαμε πρόσφατα και απλή ερώτηση αλλά και επίκαιρη ερώτηση για όλες αυτές τις αναγκαίες υποδομές, διεκδικώντας για νέα κρατική χρηματοδότηση από τον προϋπολογισμό. Και εδώ, αν θέλετε, φαίνονται και μια σειρά ζητήματα που βάλετε κι εσείς σε σχέση με την εφηβική ηλικία. Γιατί η αλήθεια είναι, κύριε Κουίκ, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν τραγικές ελλείψεις σε μια σειρά υποδομές που αφορούν την αναγκαία προστασία των παιδιών. Όταν δεν υπάρχουν μόνιμοι ψυχολόγοι κοινωνικοί λειτουργοί στις σχολικές μονάδες. Σωστό. Όταν δεν υπάρχουν κέντρα υγείας σε κάθε γειτονιά που να διασυνδέονται και με τις σχολικές μονάδες και με τις πανεπιστημιακές σχολές, ώστε να εντοπίζουν έγκαιρα ζητήματα και προβλήματα, να αναπτύσσουν προγράμματα πρόληψης, καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό είναι παράγοντες, όλοι αυτοί είναι παράγοντες που, εν πάση περιπτώσει, αφήνουν παιδιά ευάλωτα σε αυτή την πολύμορφη βία. Και τα είδαμε πολύ τραγικό τρόπο όλες τις προηγούμενες μέρες και με τα ρεπορτάζ που έχετε κάνει και εσείς. Ναι, κυρία Δάγκα, από την άλλη πλευρά, βέβαια, βλέπω ότι υπάρχει ένας δισταγμός από τις γυναίκες. Παρόλο που είχαμε 8.500 καταγγελίες από την αρχή της χρονιάς μέχρι τώρα, δεν και λίγο. Αλλά διστάζει ακόμα η γυναίκα να μιλήσει ότι βιοπραγεί ο σύντροφος, ο σύζυγος και μάλιστα παρουσία παιδιών εναντίον της. Μη σας πω για τους εργασιακούς χώρους, όπου εκεί έχουμε άλλου είδους βιοπραγίες. Και στους εργασιακούς, αλλά θα σας πω και για αυτό, γιατί με βάση την πρόσφατη υλοποίηση της Διεθνούς Σύμβασης της ΑΕΛΟ 190, που εντάχθηκε στο αντεργατικό νομοσχέδιο Χατζηδάκη, αποκαλύπτεται ότι τελικά όχι απλώς δεν προστατεύει, αλλά ίσα ίσα αφήνει τις γυναίκες εργαζόμενες ευάλωτες όλα αυτά. Είναι χαρακτηριστικό ότι γίνανε μια σειρά καταγγελίες σε χώρους δουλειάς που φτάσανε μέχρι τη σεξουαλική παρενόχληση για εργοδοτική βία, αλλά όταν ο ίδιος που έχει την ευθύνη για μέτρα πρόληψης και προστασίας είναι ο ίδιος ο εργοδότης, δηλαδή αυτός που ασκεί την εργοδοτική βία, καταλαβαίνετε ότι και η γυναίκα είναι εκτεθειμένη, φοβάται κτλ. Γι' αυτό λέμε ότι η πραγματική ασπίδα προστασίας σε κάθε εργαζόμενη γυναίκα είναι το ίδιο το εργατικό σωματείο, που μέσα από εκεί μπορεί να δείξει ότι δεν είναι μόνη της, αλλά έχει μαζί τους συναδέλφους οι οποίοι είναι αποφασισμένοι να τη στηρίξουν. Όμως, για να πάμε στις περιπτώσεις αυτές των καταγγελιών για ενδοοικογενειακή ή άλλες μορφές σωματικής σεξουαλικής βίας. Μάλιστα. Πείτε μου. Όχι, τίποτα. Θέλω να ακούσω το σκεπτικό σας για την ενδοοικογενειακή βία και τις 8.500 καταγγελίες που γίνανε. Ναι. Το θέμα είναι ότι παραμένουν εκείνοι οι οικονομικοί και κοινωνικοί παράγοντες που αφήνουν τις γυναίκες εκτεθειμένες. Όταν μια γυναίκα σήμερα είναι οικονομικά εξαρτημένη και ιδιαίτερα από την περίοδο της πανδημίας και μετά, φαίνεται ότι ένα μεγάλο ποσοστό δηλώνει ότι είναι κατά 31% περισσότερο εξαρτημένες από το σύντροφο ή το σύζυγό τους. Όταν σήμερα δεν υπάρχουν στοιχειώδεις υποδομές οι οποίες να τις στηρίζουν ολόπλευρα, να έχει σταθερή εργασία, σταθερό εισόδημα για να ζήσει και η ίδια και η οικογένειά της. Και να έχει αυτοπεποίθηση. Να στέκεται στα πόδια της, χειραφετημένη, υγείας, πρόνοιας, για τη φροντίδα των ηλικιωμένων γονιών αλλά και των παιδιών. Καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι πολύ βαριά δεσμά.
Και ιδιαίτερα σε συνθήκες που διαχρονικά με ευθύνη των κυβερνήσεων, αλλά και της σημερινής κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, είναι υποστελεχωμένες οι ελάχιστες δομές για τις κακοποιημένες γυναίκες. Όταν δηλαδή αυτή τη στιγμή τα συμβουλευτικά κέντρα, μόνο εδώ στην Αττική, είναι σε 8 από τους 66 δήμους, καταλαβαίνετε τι τεράστιο γολγό θα έχει να περάσει μια γυναίκα. Όταν συζητώντας και με τους ίδιους τους εργαζόμενους, η τηλεφωνική γραμμή SOS, δηλαδή εκεί που μπορεί να καλέσει μια κακοποιημένη γυναίκα, είναι με ορισμένους δεκάδες εργαζόμενους που δουλεύουν επί χρόνια με αιτήσεις συμβάσεις και καλύπτουν τη βάρδια 365 μέρες το χρόνο ένα 24ωρο για την 24ωρη λειτουργία τους. Σκεφτείτε τι τεράστια δυσκολία αντιμετωπίζει όταν δεν έχει την αναγκαία δωρεάν νομική συνδρομή από το ίδιο το κράτος και αναγκάζεται η ίδια με βάση το εισόδημα το ελάχιστο που έχει να μπορέσει να ανταποκριθεί στις καταγγελίες, σε όλη αυτή την πολύχρονη και χρονοβόρα και κοστοβόρα ποινική διαδικασία. Αφήστε που υπάρχουν και ζητήματα και αστυνομικής αδιαφορίας και αυθαιρεσίας απέναντι σε τέτοιες καταγγελίες. Όμως αυτό που μας καταγγείλανε οι ίδιοι εργαζόμενοι στα συμβουλευτικά κέντρα και οι εργαζόμενες είναι ότι αδυνατούν να στηρίξουν τα ίδια τα παιδιά των κακοποιημένων γυναικών. Οι ίδιοι έχουν ευθύνη μόνο για τις ενήλικες γυναίκες οι οποίες υφίστανται βία. Τα παιδιά τους όμως τι γίνεται, ποιος τα προστατεύει. Ιδιαίτερα σε συνθήκες που είναι ελάχιστες και υποστελεχωμένες οι παιδοψυχιατρικές μονάδες υγιεινής. Μόνο στην Αθήνα, στην Αττική υπάρχουν 2 εξειδικευμένα τέτοια. Άρα αναγκάζονται και οδηγείται η κατάσταση στην ενίσχυση της παιδικής προστασίας και την αποκατάσταση της κρατικής ευθύνης από μη κυβερνητικές οργανώσεις που παίρνουν και το μερίδιο της αντίστοιχης ευρωπαϊκής και κρατικής χρηματοδότησης. Εμείς ακριβώς γι' αυτό παλεύουμε για όλες εκείνες τις οικονομικές και κοινωνικές προϋποθέσεις που θα μπορούσαν να συμβάλλουν ώστε πραγματικά μια γυναίκα να σπάσει τα δεσμά αυτής της βίαιης κακοποιητικής σχέσης. Και αυτό εξαρτάται από το πώς εξασφαλίζεται μόνιμη σταθερή εργασία, σταθερό ωράριο, υψηλού επίπεδου δημόσιας και δωρεάν υπηρεσίες υγείας, πρόνοιας, φροντίδας των παιδιών των ηλικιωμένων, αντίστοιχα ειδικής αγωγής. Όλα αυτά είναι καθοριστικοί παράγοντες για να μπορέσει να σταθεί στα πόδια της, όπως είπατε και εσείς, και μαχητικά να διεκδικήσει τα δικαιώματα και τη ζωή της. Παράλληλα, βέβαια, με τις διεκδικήσεις που έχουμε για την ανάπτυξη των δομών του δικτύου για την πρόληψη και την προστασία των γυναικών από την πολύμορφη βία.